Είπα να εκδώσω ένα ακόμη audiobook, ένα ακουστικό βιβλίο, μιας και έχω τόσο υλικό συγκεντρωμένο, καταγεγραμμένο, να μην πάει και χαμένο. Ξέρετε, σε παρακινεί και ο κόσμος, το ενδιαφέρον του, η προσμονή του. Σε αυτό το μικρό οδηπορικό ανηφορίζουμε προς Θεσσαλονίκη και περιηγούμαστε στα κάστρα. Με αφορμή τα κάστρα, το πιο μεγάλο και ίσως το πιο σπουδαίο ελληνικό οχυρωματικό σύμπλεγμα, απολύτως συνυφασμένα με τη Θεσσαλονίκη, και ενώ ακούμε ήχους της κάθε εποχής, σας γνωρίζω την ιστορική διαδρομή της πόλης, μια διαδρομή 23 αιώνων, από την αρχή, από την ίδρυσή της, το 315 π.Χ. Κατά τη διάρκεια αυτής της διαδρομής μαθαίνουμε για τις πολλές περιπέτειες που έχει περάσει η Θεσσαλονίκη, για την προστασία που της παρήχαν ή δεν της παρήχαν τα κάστρα, από Άβαρους, Σλάβους, Γότθους, Καταλανούς, Βούλγαρους, Σαρακινούς και άλλους, με τελευταίους τους Οθωμανούς. Μαθαίνουμε για τη λιθοδομία αλλά και τα ιδιαίτερα αρχιτεκτονικά στοιχεία των κάστρων. Μην ξεχνάμε πως τα κάστρα της Θεσσαλονίκης έχουν πολλά κοινά με τα αντίστοιχα της Κωνσταντινούπολης. Μαθαίνουμε για την έκταση που καταλάμβαναν. Κάστρα δεν ήταν μόνο αυτά στην Άνω Πόλη που επισκέπτεται ο πολλής κόσμος. Τα κάστρα, ας πούμε, έφταναν ως το λιμάνι, στο οποίο υπήρχαν υψηλά τείχη από τη μεριά της θάλασσας και το οποίο λιμάνι, έτσι όπως το είχε δημιουργήσει ο Μέγας Κωνσταντίνος, δεν είχε καν τη σημερινή μορφή. Αλλά εισχωρούσε μέσα στην πόλη. Και πού? Εκεί που βρίσκονται σήμερα τα λαδάδικα. Μαθαίνουμε επίσης για τους πολλούς πύργους που υπήρχαν και που κάποιοι στέκονται ακόμη αγέροχοι. Μαθαίνουμε για την καθοριστική συμβολή που είχαν στην οχύρωση της πόλης, και αυτοί αλλά και οι πύλες, ακόμη και τα λεγόμενα παραπύλια. Μαθαίνουμε βέβαια για το Επταπύργιο και το Γίντε Κουλέ και για τον δυσάρεστο ρόλο που διαδραμάτισε ως μία από τις πιο πολύ συζητημένες φυλακές, ήδη από τότε που η Θεσσαλονίκη ήταν ακόμη οθωμανική. Οι φυλακές έκλεισαν το 1989. Στο μικρό αυτό οδηπορικό αναφέρονται αρκετά περιστατικά ποινικών κρατούμενων ή και μελοθάνατων. Μαθαίνουμε για τους πληθυσμούς που φιλοξένησε κατά καιρούς η καλά οχυρωμένη από τα κάστρα πόλη, αρχαίους Έλληνες, Ρωμαίους, Ρωμιούς, Οθωμανούς, Εβραίους, Μικρασιάτες, καθώς και τα σπίτια στα οποία ζούσαν, ρωμαϊκές επαύλεις, οθωμανικά αρχοντικά, σε χαμόσπιτα οι Μικρασιάτες, τα λεγόμενα καστρόπληκτα. Και τέλος πάντων, δεν θα σας τα πω και όλα, αλλιώς δεν θα το αγοράσει κανείς το βιβλίο. Ο τίτλος είναι 23 αιώνες, μικρό οδηπορικό στα κάστρα Θεσσαλονίκης. Κοιτάξτε, το βιβλίο είναι ακουστικό, χωρίς βέβαια να υποβαθμίζεται ο ρόλος των έντυπων βιβλίων. Τα audiobook είναι πολύ διαδεδομένα στην Ευρώπη και στην Ελλάδα όλο και περισσότερο τα προτιμούν πλέον. Μπορούν να ακουστούν ευχάριστα ενώ κάνουμε κάποια δραστηριότητα, οδηγούμε, αθλούμαστε, ταξιδεύουμε, μετακινούμαστε με τα μέσα μεταφοράς κλπ. Το πλεονέκτημα με τα δικά μου audiobook είναι πως δεν περιέχουν μία απαγγελία και μόνο, αλλά αυτή συνοδεύεται από ήχους που αποδίδουν τις συνθήκες κατά τις οποίες διαδραματίζεται η ιστορία μου και δεύτερον από κατάλληλα προσαρμοσμένες μουσικές. Εάν κάποιος θέλει, το αγοράζει σε ηλεκτρονική μορφή, κάνει download δηλαδή και το κατεβάζει και το ακούει στο κινητό ή στον υπολογιστή του. Και αν κάποιος θέλει, το αγοράζει σε CD ή σε USB. Η ηλεκτρονική αγορά από το e-shop της ιστοσελίδας του εκδοτικού οίκου ή της προσωπικής μου ιστοσελίδας του παρέχει και τις τρεις δυνατότητες και είναι και οι τρεις πανεύκολες. Από τα βιβλιοπωλεία, ναι, μπορεί να το αγοράσει μόνο σε CD ή USB ή και σε μορφή κάρτας, στην οποία παρέχεται η δυνατότητα να το κατεβάσει στη συσκευή του. Ναι, σύγχρονες μέθοδοι, άλλα κόλπα που έλεγε και ο φίλος μου ο Μπονάτσος. Καλή του ώρα. Έχει εκδοθεί από τις εκδόσεις Little Island Publications. Η τιμή του είναι πολύ οικονομική, κοστίζει μόνο 9 ευρώ εάν το κατεβάσεις στο κινητό σου ή μόνο 11 ευρώ το CD και το USB. Και σε αυτή την περίπτωση σου μένει και το USB. Ναι, απευθύνεται και αυτό σε ιδιώτες φυσικά, μα και σε αεροπορικές ή ναυτιλιακές εταιρείες ή σε κτέλ που μπορούν με ένα μικρό αντίτιμο για τα δικαιώματα αναπαραγωγής να το αξιοποιούν κατά τη διάρκεια του ταξιδιού τους.
προς όφελος των πελατών τους και δικό τους. Επίσης σε τουριστικά πρακτορεία, σε ξενοδοχεία, σε ξεναγούς και όπως πάντα στην ελληνική ομογένεια. Απευθύνεται δηλαδή σε όσους επιθυμούν να γνωρίσουν ή να βοηθήσουν και άλλους να γνωρίσουν την ξεχωριστή αυτή χώρα.